Ρίζα. Αυτά είναι κάποια, ξέρετε, επιτεύγματα πολιτισμικά που πηγάζουν τον παππού μας τον Αριστοφάνη από την Αττική Κομμωδία, πόσα και χρόνια να περάσουν, και όταν θα έρθει στην Ελλάδα καλοκαίρι να πάτε στην Επίδαυρο ή όπου παίζει καμιά Αττική Κομμωδία, να διαπιστώσετε ότι υπάρχει ο Αριστοφάνης και ακόμα και δεν είχε γράψει καμία κομμωδία του, κατά πάρα πολύ ζωντανό το πνεύμα του. Στον δρόμο, στο καφενείο, στο γήπεδο, στις παρέες. Εμείς σήμερα, εγώ έκανα μια τομή, η οποία έχει πολύ μεγάλη επιτυχία. Από ότι, να πω και στη γεια σας κυρία Ευώνη μου, νεράκι πίνω, ενώ, ξέρετε, νερό, όχι πίνω, νερό. Στη γεια σας. Έχει κριτικό χρώμα. Δεν πειράζει. Θα πούμε αυτό το τραγουδάκι, θα παρακαλώ να προσέξετε τους στίχους ιδιαίτερα. Είναι όλη η εξυπνάδα και όλη η σπιρτάδα του ελληνικού λαού. Πάμε. Τίτλος τραγουδιού «Η Σφάκα». Η Σφάκα στα κριτικά είναι αυτό το αναργητικό φυτό που βάζουν στους φράκτες. Λοιπόν, ακούστε τι γίνεται με τη Σφάκα. Έρχεται στο χωράφι μου για να μαζέψει χόρτα κι εγώ το κόλλο κοιτώ κρυφά πίσω απ' την πόρτα κι όταν στο παίρνει μυρουδιά πως την παρακατσεύω σκύβει κι εγώ τον άντρατσι το μπούστι το ζηλεύω. Κι όπως θαρώ τον κολότσι έτσι που τον τρουλώνει αγιουρουντήξω σκέφτομαι, κανείς δεν την γλιτώνει. Πανάθεμα σε έρωτα, πανάθεμα σε πόθε, πανάθεμα το κόλο σου που πάει πέρα δόθε. Δεν είναι αλήθεια κυρία Άννα μου. Οι γυναίκες πάνε στα κομμωτήρια, κάνουν τα μαλλιά τους, παίρνουν καλλιντικά, βάζουν στο πρόσωπό τους, κάνουν τις λεγόμενες μάσκες. Παίρνουν προκλητικά ρούχα με σχισίματα. Βάζουν ψεύτικες βλεφαρίδες. Σουτιέν ειδικά, στρας, προλόγια. Και πάνε κάπου και κοιτάνε ένας και ωραίος κόλλος ρε μαμά. Ή κάνω λάθος. Απ' τη στιγμή που επάτησες το πόδα σου στη γη μου, σαν το στυλιάρι του τσαπιού γίνηκε το πουλί μου και σε θωρώ κάψερος όπου και να ξανοίξω που έχει γίνει αιμονή να σου τον εσφυρίξω. Και σαν το μάθητη μετρώ την καθανά σε μια σου απλά ανεβώ κατέβασμα που κάμουν τα βυζιά σου. Πανάθεμα σε έρωτα, πανάθεμα σε πόθε, πανάθεμα το κόλο σου που πάει πέρα δόθε. Σας αρέσει κυρία Ιβώνη? Πώς το κατάλαβα, πώς το κατάλαβα. Και πάμε τώρα στον επίλογο, the conclusion. Ζυζανιό θα γίνω μπρε και θα κρυβώ στη Σφάκα κι ότες περάσεις δίπλα μου θα σου χωθώ στη βράκα. Κι αγιακριμμένος μαθιά μου θα κάνω τέτοιο γλέντι παππόης μόνο θα θες να έχεις για αφέντη. Πανάθεμα σε έρωτα, πανάθεμα σε πόθε, πανάθεμα το κόλο σου που πάει πέρα δόθε, πανάθεμα το κόλο σου που πάει πέρα δόθε.